για εσένα εγώ που το σκοτώσε σου λέω σε ένα λεπτό. Είναι τη στιγμή που σε είδα εκεί να έχεις μες την αγκαλιά σου κάποια νησί. Να τη χαιρέσαι την καινούργια σου αγάπη, να τη χαιρέσαι και να με κερνάς φαρμάκι, να τη χαιρέσαι όμως μακριά από μένα, γιατί αγάπη μου στα έχω ξανά υπομένα. Αν ποτέ σε δω αγκαλιά με εκείνη κάπου, θα πω τρελατώ και θα πιω μέχρι θανάτου. Αν ποτέ σε δω αγκαλιά με εκείνη κάπου, θα πω τρελατώ και θα πιω μέχρι θανάτου. Μόνο στη ζωή τον εγνωρίσα από εσένα, στο έχω ξαναπεί. Ήταν τότε που έκλαψα πολύ, που όταν γύρισα και βρήκα εσένα με μάθη. Να τη χαιρέσαι την καινούργια σου αγάπη, να τη χαιρέσαι και να με κερνάς φαρμάκι, να τη χαιρέσαι όμως μακριά από μένα, γιατί αγάπη μου στα έχω ξανά υπομένα. Αν ποτέ σε δω αγκαλιά με εκείνη κάπου, θα πω τρελαθώ και θα πιω μέχρι θανάτου. Αν ποτέ σε δω αγκαλιά με εκείνη κάπου, θα πω τρελαθώ και θα πιω μέχρι θανάτου. Καλησπέρα Τζο. Καλησπέρα. Λοιπόν, να τη χαίρεσαι. Να είσαι καλά. Όχι, όχι πάνω χάλα μου, όχι έτσι. Θα αργήσω ανάποδα. Άννα Βύση. Μα μία παρατέταρτο σε βάζουν να τραγουδάς δηλαδή. Ε? Τι να κάνω τώρα. Κοίταξε, όλος περιέργος. Πήγε τόσο. Εγώ δεν πίστευα ότι θα σου πηγαίνει το κομμάτι. Μια χαρά το είπες. Ευχαριστώ και πολύ. Και τα γυρισματάκια. Καταρχήν μην ξεχάσω, επειδή ήμουν στη Νέα Υόρκη, είχες κάτι χαιρετίσματα στον δρόμο, πέτυχα κάτι φιλαράκια σου στην Αστόρια. Από την Πόπη, από την Παναγιώτα εκεί, φιλάκια. Έχεις κάνει σχολείο εκεί, έτσι. Ναι, έχω τελειώσει οικονομικά εκεί και μουσική. Ωραία, πολλά φιλιά έχεις και σε παρακολουθούν και αυτοί μη μας βλέπουν. Τόπα. Νίκο. Εγώ θέλω να πω ότι στην Γερμανία που ήμουν είδα κάτι που σε ξέρανε. Αυτό. Εσύ, Γαλλία. Έχεις πάει Γαλλία. Έμεινα στην Αθήνα. Εγώ δεν έχω χαιρετισμού από κανέναν. Στην Κίνα. Ούτε εκεί στην Κίνα. Α, και στην Κίνα. Νίκο, άρεσε, Ιωάννα, λέγε. Δεν είπες το τραγούδι. Απάντησα. Α, συγγνώμη. Μάλιστα. Ναταλία. Ιωάννα μου, όχι ότι σε νοιάζει και πολύ, εμένα δεν μ' άρεσε. Γιατί το λες ότι με νοιάζει? Γιατί θεωρώ ότι δεν είμαι από τους κριτές που σε νοιάζει πολύ η άποψή τους. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι τέτοια λόγια που λέω. Τέλος πάντων, όχι, αστείευομαι. Εγώ αυτό που άκουσα δεν μου άρεσε, δεν πιστεύω ότι σου πάει αυτό το τραγούδι. Συμφωνούμε. Δεν πιστεύω ότι σου πάει, πιστεύω ότι είσαι για άλλου είδους μουσικές. Πιστεύω ότι είναι λάθος ανάθεση και δεν μ' άρεσε και ο τρόπος που το πες. Δεν ξέρω, δεν μ' άρεσε πολύ. Μα μου έχει αρέσει περισσότερο σε άλλα live. Με νοιάζει όμως πολύ αυτό που λες. Μη μου ξαναπείς ότι δεν με νοιάζει. Δεν θα το ξαναπώ. Γιατί είναι κρίμα. Το παίρνω πίσω. Ευχαριστούμε πολύ. Νίκο Μουρατίδη. Νίκο. Εσύ μίλησες. Όχι, εσύ δεν μίλησες. Μετά θα μιλήσει ο Πέτρος. Λοιπόν, λέγαμε με τον Πέτρο πριν ότι σε ορισμένα σημεία το έχεις κάνει λίγο σαν δημοτική ζων το κομμάτι. Λαϊκό δημοτικό. Και μας θυμίζεις λίγο τη Γογό Τσάμπα. Που είναι θεά. Έλα, την επόμενη φορά τα κακέλια, παραγγελιά. Λοιπόν, από ό,τι καταλαβαίνω πάλι, δεν σου ταιριάζει το κομμάτι. Κάτι έχουν πάθει οι καθηγητές σας και σας έχουν δώσει κόντρα κομμάτια. Δεν είναι οι καθηγητές. Είναι η παραγωγή. Είναι η παραγωγή. Ακόμα χειρότερα. Να το κοιτάξουμε αυτό. Να το κοιτάξουμε τον παραγωγό.
Μαζευτείτε όλοι οι σπουδαστές ενάντια στην παραγωγή. Επανάσταση. Επανάσταση. Πέτρο δεν είμαστε τζουκμπόξ να τραγουδάμε οτιδήποτε. Πάρα πολύ ωραίο στυλ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ ωραίο. Το καλύτερο σήμερα της βραδιάς. Ευχαριστώ πολύ. Ιωάννα μου, είσαι από τα παιδιά. Είσαι από τα παιδιά εδώ που έχουν, όπως το και ο Νίκος, ένα ωραίο στυλ. Το έχει ξαναπεί και η Άννα. Έχει μια προσωπικότητα, έχει μια παρουσία. Δεν είναι μόνο ότι είσαι δίμετρο παιδί, είναι ότι έχει μια παρουσία. Το λέω, έχει ένα βάρος άσχετα, δηλαδή σαν φυσιογνωμία. Το συγκεκριμένο κομμάτι σε αδίκησε ανυπόφορα. Κατά τη γνώμη μου, δεν μπορείς, νομίζω εγώ, ο ασχετότερος όλων, όπως είπε μια κυρία προηγουμένως, να πεις ελληνικά. Για μένα μου αρέσει να τραγουδάς, όταν τραγουδάς τα ροκ, τα κομμάτια, τις μπαλάντες, όταν τραγουδάς με την κιθάρα. Δηλαδή πιο πολύ τουλάχιστον, κατ' εξοχήν φαντάζομαι συμφωνείς. Και ροκ ελληνικό, δεν έχω πρόβλημα. Εντάξει, αλλά θέλω να πω, αυτό το κομμάτι έτσι πως υπόθηκε, έγινε λαϊκοδημοτικό, έγινε κάτι άλλο. Δεν ήταν καν αυτό, δεν ήταν όμως και εκείνο. Δεν βγήκε. Ελαφρολαϊκό δεν έχω ξαναπεί. Άμα είναι να πω λαϊκό, θα πω ρεμπέτικο, ναι, αυτό είναι ελαφρολαϊκό, θέλω να πω. Ναι, θα θέλω να πω ένα τραγούδι το οποίο και σε αδίκησε και το αδίκησες και εσύ μαζί. Δηλαδή και οι δύο αδικηθήκατε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ.